Πίσω στις ρίζες, εκπέμπα από Αθήνα σε μέρες γκρίζες, όπου τα ιδανικά μένουν στο ράφι σαν κορνίζες και ξανά. Το κάνω όσο μπορώ πιο λιανά, βρήκα μηδέν στην πράξη πρόσθεσης Θεού και σατανά. Επομένως, όσο πότε απελευθερωμένος, επιστρέφω με ανεξάρτητη σκέψη στον ουζωσμένο. Ο φιλόλογος, ο πρόλογος κομμένος. Ο δρόμος είναι ανοιχτός μου, ο σκύλος λεύτερος και λυσασμένος. Ένα-δύο, ανατέλω δε δύο. Πιο επικίνδυνος από ποτέ για πλήθη. Έβρινα τη σκέψη πέρα από τα φράγκαμα και το εδίο που μονοπολούν τη δική σου αδελφέ. Και στο κυρίως θέμα στον Αθήρ, πως να μην φτάσεις όταν σου ρουφάνε το αίμα σαν τα βαμπύρ. Σαν τα σχέδια του Κύρ, καστικά μας συγκευτεί πολλά στοιχεία. Γκρεμίζουν είδωλα και ανοίγουνε πύρ. Γιατί βαρέθηκα την απομίξεις, η λυρική καθίσηση. Αφού δεν τρέφω πια καμιά εκτίμηση. Σε πολιτικούς τόλους, χριστιανούς διαβόλους, ιδεολόγους και τους βολεμένους τους κόλους. Πείτε τους ότι τελειώνει το μεγάλο φαγοπότη. Γάμισε τα παραμύθια και το λευκό του υπότι. Ο κακός αυτό το έργο σκέφτεται, γι' αυτό και έρχεται. Κι αν δεν σε πάω στοίχημα, ποιοι θα πεθάνουν πρώτοι. Δεν είμαι αυθεντία ούτε Θεός, ούτε φωστήρας παντογνώστης, ούτε πάντα και στα πάντα σωστός. Είμαι ένας άνθρωπος απλός που ευτυχώς σκέφτεται ακόμα και τις σκέψεις κάνει στίχους για να γίνουν γνωστός. Δεν είμαι παραστάτης ούτε αρχηγός, ούτε ηγέτης που θα δώσει εντολές να εκτελέσει στρατός. Είμαι διαρρήκτης που παραφύλλα τις νύχτες ακόμα να ανοίξει πόρτες ώστε το πρωί να εισβάλλει το φως. Διαρρήκτες κι από παλιά κόψαμε τον ομφάλιο λόρο με τα χέρια γυμνά. Σαν αλυσίδωτη αντίδραση ντόμινο όταν αρχίζει δεν τελειώνει. Τη σαπίλα που κυκλοφορεί λιώνει. Στην κοινωνία που έχει νεκρική ακαμψία που δίνει αξία σ' ό,τι μυρίζει από ψεμία. Εσύ μου μοιάζεις ότι μοναχός τις χειροπέδες και το φήμοτρο επάνω σου βάζεις. Κάνε πέρα, ηχός που μεταδίδει χολέρα. Το όνομά μου Γιαρρήκτης, άρχοντες καλήνες πέρα παίζει λέρα. Δεν μας πιάζει κάμια φοβερά από τρομοκρατία, πως υπόθεση ζαρδινιέρα. Κυλάει σαν τον υδράργυρο δεν γελάει. Στην κυκλοθείς και τα δόντια γιατί αφόρητα πονάει. Πονάει πιο πολύ και από εκεί δεν μπονζάει. Κι αν πονάς το ίδιο έλα να παλέψουμε πλάι. Πώς πες πώς, σαν να ήταν ιός. Κυκλοφορείς κι από τους άλλους ακόμα πιο σκυφτός. Κατανάλωτης πιστός μόνο για να σ' αρεστός. Έχεις μείνει μόνο με αλαζονία μεστός. Θέλω μάχη όσο πάει, θέλω το χαρασμό. Ούτε κάνουμε με αυτούς κανένα συμβιβασμό. Δεν καταλαγιάζει η ψυχή μου αλλά ταυτού. Λυσασμένος για εκδίκηση σαν τον Οντεσού. Δεν είμαι αυθεντία ούτε Θεός, ούτε φωστήρας παντογνώστης, ούτε πάντα και στα πάντα σωστός. Είμαι ένας άνθρωπος